Στο σημερινό βίντεο επιστρέφουμε στο θέμα με τα σχολικά βιβλία και έπειτα από αρκετή έρευνα αλλά και βοήθεια από φίλους του καναλιού είμαστε έτοιμοι, όπως είδατε και στον τίτλο, να εξετάσουμε τα σχολικά βιβλία του Ισραήλ, μία από τις χώρες που ζητάτε εδώ και πολύ καιρό στα σχόλια. Εδώ πρέπει να τονίσω ότι η συνεργασία που είχαμε ορισμένους ντόπιους ώστε να μου στείλουν υλικό από τα βιβλία της χώρας τους ήταν άριστη, γρήγορη και με διευκόλυνε τρομερά. Η μετάφραση των κειμένων όμως είναι μια άλλη ιστορία, που καλύτερα ας μην το συζητήσουμε για να μην μεταδώσω και σε εσάς τον νευρικό κλονισμό που κόντεψα να πάθω. Ας παραμείνουμε απλά στο γεγονός πως η μετάφραση ήταν η αιτία της αργοπορίας μου. Χωρίς άλλη καθυστέρηση, πάμε να μπούμε αμέσως στο θέμα. Πριν απ' όλα να σας πω ότι θα εξετάσουμε τα σχολικά βιβλία που διδάσκονται σήμερα στο Ισραήλ και να τονίσω ότι αναφέρομαι στα βιβλία που είναι γραμμένα στα εβραϊκά και τα οποία διδάσκεται η πλειοψηφία των μαθητών της χώρας και όχι σε εκείνα που έχουν γραφτεί στα αραβικά, γιατί υπάρχουν και τέτοια και για τα οποία υπάρχουν γενικά γκρίνιες από τους μουσουλμάνους του Ισραήλ για αστοχίες και λάθη. Επίσης έχετε υπόψη ότι θα ασχοληθούμε μόνο με τα βιβλία του αντίστοιχου γυμνασίου και λυκείου, καθώς για του δημοτικού δεν κατάφερα να βρω τα σωστά βιβλία. Ξεκινάμε από το βιβλίο της αντίστοιχης πρώτης λυκείου, όπου και υπάρχουν οι πιο πολλές αναφορές στη χώρα μας. Εκεί, υπό το κεφάλαιο με τίτλο «Οι πολιτισμοί της Εγγύης Ανατολής», παρουσιάζονται εν συντομία όλοι οι πολιτισμοί της περιοχής, όπως οι λαοί της Μεσοποταμίας, οι Αιγύπτιοι, οι Φοίνικες και οι Χεταίοι. Μεταξύ αυτών και οι αρχαίοι Έλληνες σε ένα ομώνυμο υποκεφάλαιο. Εκεί αναφέρεται συγκεκριμένα ότι ο τόπος έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην οικονομική ανάπτυξη και την πολιτική οργάνωση των Ελλήνων. Το γεωγραφικό ανάγλυφο της Ελλάδας εμπόδισε την ένωση των διάφορων φυλών, η θάλασσα όμως αποτέλεσε πηγή ζωής και παράγοντα ευνοϊκό για την εξάπλωσή τους. Άνοιξε νέους ορίζοντες, οδήγησε τους Έλληνες σε άλλες περιοχές εγκατάστασης, άλλοτε μόνιμης και άλλοτε πρόσκαιρης. Η οργάνωσή τους σε πόλεις κράτη και οι επαφές τους με άλλους λαούς υπήρξαν παράγοντες καθοριστικής σημασίας για τη δημιουργία του ελληνικού πολιτισμού. Ενώ παρακάτω δίνονται επιπλέον πληροφορίες σχετικά με τις πόλεις κράτη της αρχαιότητας και ο αρχαιελληνικός πολιτισμός χωρίζεται χρονικά σε τρία μέρη. Στην ομηρική εποχή, στην αρχαϊκή εποχή και στην κλασική εποχή, όπου και δίνονται πληροφορίες για κάθε μία. Η αλήθεια είναι πως αφιερώνονται πολλές περισσότερες σελίδες στις περιγραφές σχετικά με την αρχαία Ελλάδα και την Αίγυπτο από ότι σε όλους τους άλλους πολιτισμούς, πράγμα βέβαια που είναι και κάπως φυσιολογικό. Στη συνέχεια, στο επόμενο κεφάλαιο, αναλύεται διεξοδικά στο πλαίσιο των λαών που είπαμε παραπάνω και η ιστορική καταβολή των Εβραίων. Όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά, οι Εβραίοι ήταν λαός νομαδικός σημιτικής καταγωγής. Στα πρώτα στάδια της ιστορικής τους πορείας ήταν οργανωμένοι σε φυλές και περιπλανιούνταν σε αναζήτηση βοσκοτόπων. Η περιοχή από την οποία ξεκίνησαν ήταν η νότια περιοχή της Μεσοποταμίας. Ωστόσο, η περιοχή που θα αποτελέσει το λίκνο του πολιτισμού τους ήταν η Παλαιστίνη. Την περιοχή αυτή την εγκατέλειψαν και εγκαταστάθηκαν στην Αίγυπτο για 200 περίπου χρόνια, έως ότου μετά από πολλές περιπέτειες επανήλθαν και οργανώθηκαν σε ενιαίο κράτος. Το εβραϊκό κράτος έφτασε σε μεγάλη ανάπτυξη την περίοδο της βασιλείας του Σολομώντα τον 10ο αιώνα π.Χ. Μετά το θάνατό του όμως, το κράτος εξασθένησε από εσωτερικές διαμάχες. Στις τελευταίες δεκαετίες του 8ου αιώνα π.Χ. το εβραϊκό κράτος υποτάχθηκε στους Ασσύριους και από τότε έχασε την πολιτική του ελευθερία, περνώντας διαδοχικά στην εξουσία των Βαβυλωνίων, των Περσών, των Ελλήνων και των Ρωμαίων. Σημαντικό επίτευγμα των Εβραίων ήταν η δημιουργία νομοθεσίας που ήταν οι λεγόμενες 10 εντολές. Σπουδαιότερη συμβολή όμως στον παγκόσμιο πολιτισμό αποτελεί η θρησκεία, από την οποία ξεκίνησε η πλειοψηφία των υπόλοιπων θρησκειών. Παρακάτω η εβραϊκή ιστορία χωρίζεται σε 4 περιόδους και εισάριθμα υποκεφάλαια, στα οποία με πολλές λεπτομέρειες αναφέρονται τα ιστορικά γεγονότα που τα περισσότερα είναι γνωστά και σε εμάς μέσω της Παλαιάς Διαθήκης. Στην τελευταία περίοδο και συγκεκριμένα στο υποκεφάλαιο με τίτλο «Η περίοδος των προφητών» αναφέρεται ότι μετά το θάνατο του Σολομώντα ξέσπασαν εσωτερικές διαμάχες και το κράτος χωρίστηκε σε 2 βασίλεια, τα οποία εξασθένησαν. Στο διάστημα αυτό ευσεβείς Εβραίοι προσπάθησαν να διαφυλάξουν τα ήθη και την πίστη του λαού τους. Το κράτος του Ισραήλ όμως γνώρισε την ξένη κατάκτηση. Στην αρχή κατακτήθηκε από τους Ασσύριους το 722 π.Χ. και στη συνέχεια οι Εβραίοι με την κατάληψη της Ιερουσαλήμ το 587 π.Χ. από τον Ναβουχοδονόσορα βασιλιά της Βαβυλώνας σύρθηκαν στη Βαβυλώνια αιχμαλωσία.
Ελευθερώθηκαν μετά από 50 περίπου χρόνια από τον Κύρο το δεύτερο, τον βασιλιά των Περσών, το 538, ο οποίος επέτρεψε σε όσους ήθελαν να επιστρέψουν στην Ιερουσαλήμ και να ανοικοδομήσουν τον ναό του Σολομώντα. Έτσι, η Παλαιστίνη περιήλθε στην κυριαρχία των Περσών μέχρι την κατάληψή της από το Μέγα Αλέξανδρο το 332 π.Χ., όπου η καταπίεση του ντόπιου πληθυσμού άρχισε ξανά. Στη συνέχεια το βιβλίο προχωράει με ένα νέο κεφάλαιο υπό τον τίτλο «Τα Ελληνιστικά Βασίλεια». Εκεί περιγράφεται η αυτοκρατορία του Μεγάλου Αλεξάνδρου, οι μάχες, ο θάνατός του, οι διεκδικήσεις των επιγόνων και γενικά η εξέλιξη της αυτοκρατορίας στην ευρύτερη περιοχή. Φυσικά πιο κάτω βρίσκουμε στο υποκεφάλαιο με τίτλο «Το Βασίλειο των Σελευκηδών» πολύ χαρακτηριστικές περιγραφές που φτάνουν ως και την Επανάσταση των Μακαβαίων. Εκεί, όπως αναφέρεται, η Επανάσταση των Μακαβαίων έδωσε τέλος στη διαδικασία πλήρους εξελληνισμού των Ιουδαϊκών κοινοτήτων της Παλαιστίνης που προωθούσαν οι Σελευκίδες βασιλείς. Η Ιουδαϊκή θρησκεία έτσι δεν θα γινόταν μια ακόμη ελληνιστική λατρεία όπως σε πολλές άλλες περιπτώσεις, ενώ πιο κάτω δίνονται περισσότερες λεπτομέρειες και αναγράφεται συγκεκριμένα πως κατά τη διάρκεια της απουσίας του Αντίοχου στην Αίγυπτο, η διαμάχη των δύο ιερέων, του Ιάσονα και του Μενελάου, συνεχιζόταν με αμείωτη ένταση στην Ιερουσαλήμ. Το 169 π.Χ. οι υποστηρικτές του πρώτου εισήλθαν στην πόλη και θανάτωσαν τους αντιπάλους τους. Ωστόσο, όταν ο Αντίοχος επέστρεψε το 167 π.Χ., λαιλάτισε με απίστευτη βαρβαρότητα την πόλη και την ξαναέχτισε ως οχυρό των Σελευκηδών. Χιλιάδες κάτοικοι θανατώθηκαν και μέσα στο ναό του Σολομώντα έγιναν ανεπίτρεπτες βλασφημίες που προσέβαλαν τους Ιουδαίους. Η Ιουδαϊκή λατρεία απαγορεύτηκε και εγκαθιδρύθηκε αυτή του ίδιου του Αντίοχου με τη μορφή του Δία. Αποτέλεσμα αυτής της βίαιης πολιτικής εξελληνισμού ήταν να ξεσπάσει η Επανάσταση των Μακαβαίων, η οποία θα οδηγούσε μετά από σκληρούς αγώνες στην ανεξαρτησία της Ιουδαίας. Για τη συνέχεια θα πάμε στο βιβλίο της Δευτέρας Γυμνασίου, όπου περιγράφεται η πιο σύγχρονη ιστορία, αλλά ξεκινά από τη ρωμαϊκή κατάκτηση της περιοχής. Στο κεφάλαιο υπό τον τίτλο «Οι αιώνες της μετοίκησης» περιγράφονται και τα χρόνια του Βυζαντίου. Αναφέρεται συγκεκριμένα σε ένα σημείο πως κατά τα χρόνια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας οι Εβραίοι ζούσαν διασκορπισμένοι στα εδάφη της και λόγω της χριστιανικής αυστηρότητας του Πατριαρχείου οργανώθηκαν σε τοπικούς εμπορικούς κύκλους οι οποίοι διέπρεψαν και εξασφάλισαν την ασφάλεια και την ευημερία στη συντριπτική πλειοψηφία. Παρακάτω περιγράφεται στο ίδιο μοτίβο και η κατάκτηση της περιοχής από τους Οθωμανούς, τους Άραβες κλπ. Στα υπόλοιπα βιβλία του Γυμνασίου τώρα βρίσκουμε απλώς αναφορές στη χώρα μας στο πλαίσιο της καταγραφής των περιοχών όπου υπήρξαν σημαντικοί πληθυσμοί Εβραίων. Στα υπόλοιπα βιβλία του Λυκείου περιγράφεται ο σταδιακός επαναπατρισμός των Εβραίων, οι παγκόσμιοι πόλεμοι, οι διώξεις των Εβραίων από τους Ναζί και φυσικά η δημιουργία του κράτους του Ισραήλ. Σε όλα αυτά δεν υπάρχει καμία αναφορά στη χώρα μας, πλην όμως μιας λίστας που αναφέρει τις χώρες στις οποίες οι Εβραίοι υπέστησαν διώξεις στη δεκαετία του 30 και η Ελλάδα είναι μία από αυτές. Σε όλα τα υπόλοιπα κεφάλαια δεν υπάρχει κάτι που αξίζει να αναφέρω. Και επειδή είμαι βέβαιος πως κάποιοι θα αναρωτηθείτε, κλείνοντας πρέπει να τονίσω ότι τα γνωστά Ταλμούδ, αυτά τα θρησκευτικά βιβλία που πράγματι περιέχουν ορισμένα ας πούμε αμφιλεγόμενα πράγματα για τους Έλληνες, δεν τα έχω συμπεριλάβει στο βίντεο γιατί δεν διδάσκονται στα δημόσια σχολεία. Διδάσκονται όμως σε κάποια μορφή σε εθελοντική θρησκευτική κατήχηση, κάτι σαν το κατηχητικό το δικό μας, αλλά αυτό ξεφεύγει από τη θεματολογία αυτής της σειράς. Ίσως σε ένα μελλοντικό βίντεο να εξετάσουμε τα Ταλμούδ ξεχωριστά. Κάπως έτσι λοιπόν και το σημερινό βίντεο οδεύει προς το τέλος του. Πείτε μου και εσείς στα σχόλια πώς βλέπετε τα βιβλία του Ισραήλ και μην ξεχνάτε ότι μέχρι το επόμενο βίντεο μπορείτε να επισκέπτεστε την ιστοσελίδα που έχουμε φτιάξει και ανεβάζουμε συχνά πρωτότυπα άρθρα σχετικά με την ιστορία. Και φυσικά μπορείτε επίσης να μας βρείτε στα social media για να τα λέμε με μεγαλύτερη ευκολία. Αυτά για σήμερα, σας χαιρετώ και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο.